Η γνωριμία μου με τον Τόλι έγινε πριν από πάρα πολλά χρόνια. Θα έλεγα στα δημοσιογραφικά μου ξεκινήματα. Ήταν το 1967, τότε που έβγαλε τις αναμνήσεις, το πρώτο του τραγούδι. Και του είχα κάνει και την πρώτη του συνέντευξη, όπως είχα κάνει και με τον Μητροπάνο, για την εφημερίδα Φως των Σπορ. Ο Τόλης, μεγαλωμένος εκεί στις γειτονιές της Κοκκινιάς, ήταν φύλαθος του Απόλλωνα Αθηνών. Για να θυμηθώ αυτή τη λεπτομέρεια που λίγοι την ξέρουν, ο παδός του Απόλλωνα. Και από τότε κρατήσαμε μια πολύ σταθερή φιλία για χρόνια ολόκληρα, μέχρι που ήρθε εκείνη η καταλυτική στιγμή το καλοκαίρι του 1996, που του έκανα συνέντευξη με την Άντζελα Γκερέκου, η οποία επίσης πρέπει να πω ότι έχει βγει από τα χέρια μου, ότι ξεκίνησε ως δημοσιογράφος της ΕΡΤ και τελικά προτίμησε την ηθοποιία. Και σε εκείνη την συνέντευξη, η οποία έγινε απίστευτο, τα ξημερώματα που τελειώναμε τη συνέντευξη, έπρεπε να φύγω εγώ από το χώρο του γυρίσματος, που ήταν το σπίτι του Γιώργου του Αποστολόπουλου, του ιατρικού κέντρου στο Λαγονίσι, να φύγω να γυρίσω πίσω στον Αντένα για να καλύψω δυστυχώς την κηδεία του Ανδρέα Παπανδρέου. Ήταν εκείνη την μέρα. Ήταν. Οπότε ο Τόλης ήταν στη συνέντευξη αυτή που ανήγγειλε ότι παντρεύεται την Άντζελα, και σε αυτή τη συνέντευξη μου έκανε και την τιμητική πρόσκληση να τις παντρέψω, όπως και έγινε αρχές Αυγούστου στην Κέρκυρα, στο Δημοτικό Μέγαρο. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν κατάγει κακίες. Ένας καλός φίλος, που αγαπούσε αυτό που έκανε με πάθος, και θέλω να πω πως φεύγει έχοντας μέσα στην βαλίτσα του, γιατί μην ξεχνάτε, ένα από τα πρώτα τραγούδια του είναι «Μάνα μου μανίτσα μου, θα πάρω τη βαλίτσα μου και θα την κοπανίζω». Και τελικά παίρνει τη βαλίτσα του και μας την κοπανάει, έχοντας όμως μέσα σε αυτήν τις ωραιότερες αναμνήσεις από τα τραγούδια τα οποία άφησε παρακαταθήκη πίσω. Ο Τόλης, ναι, ήταν κάτι πάρα πάρα πολύ ξεχωριστό για το ελληνικό τραγούδι. Ήταν πραγματικά ο πρίγκιπας.